τα κορίτσια. Βάμουνα στο Μανουήλ Θεοδωράκη Διαμαντή, δάσκαλη Δημήτρη Κόρδο Ιάκωμο στο Πανίδο Αθηνά, Μαμάη Αδροβίκη, Κυριάδη Νικόλαο, Ψωμάδη Όριο, Μπάρα Κεφέλη, Πολύ του Ελένη, Βουραζέλη, Τρίφο και ο πρόεδρο τη τοπική κοινότητα Παλαιόπολη και Κορφίου. Διαπιστωθήσει λοιπόν τη. Είναι 12-13. Διαπιστωθήσει τη απαρτία. Αρχή τη συνεδρία είναι ώρα 12, γιατί λόγω τη καλοκαιρία περιμέναμε να έρθει η σύμβουλη. Απέρα από αυτό, όμω, ότι όσον αφορά τα έσοδα έξω από την συγκεκριμένη των εσόδων και εσόδων, γιατί προέκυψε ένα λάθο τι προηγούμενε ημέρε που τελειώθηκε ξανά χθε στην Ελλάδα. Περιεχομένου. Δώσαμε και προσωπικό. Άλλη θεωρώ ότι μπορούμε να προχωρήσουμε την ημερή σε διάταση. Παρακαλώ, ξεκινώντας, ποιοι θέλουν, παρακαλώ, να συνεχίσω. Ναι. Να πω κάτι πριν ξεκινήσει η σύγκριση, έτσι για να... Ζεσταθούμε. Εγώ είχα στείλει καταρχήν μία επιστολή μέσω email σήμερα το πρωί, διότι για επαγγελματικούς λόγους αυτές τις μέρες δεν μπόρεσα να ασχοληθώ καθόλου με τον προϋπολογισμό και έκρινα ότι δεν θα έπρεπε να έρθω στο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί χωρίς να έχω γνώμη και άποψη, ούτε θα βοηθούσε το Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά ούτε και λόγω της θεσμικής μου της θέσης το προηγούμενο διάστημα ήταν άκοψο για μένα να παρεμβήσω και χωρίς να μπορώ να πω κάτι για τον προϋπολογισμό, είτε θετικό είτε αρνητικό. Παρ' όλα αυτά, επειδή γνώριζα ότι δεν υπήρχε απαρτία και έπρεπε να είναι εδώ για να περάσει το προϋπολογισμό του Δήμου, θεώρησα ότι πρέπει να έρθω για να πω έτσι ένα ευχαριστώ στην παράταξη που εκλέχθηκα και που χάρισε εκτός της κακές και πάρα πολύ καλές στιγμές. Και για μένα αυτό είναι το ευχαριστώ. Τώρα που η παρτία και ξεκινάει, εγώ θα αποχωρήσω γιατί δεν μπορώ να είμαι εδώ. Δεν έχω διαβάσει καθόλου τον προϋπολογισμό. Συνεχίστε κανονικά και εύχομαι όλοι να πάνε καλά. Αυτό. Αν δεν χρειάζεται να διαβάσει τον προϋπολογισμό, τι έχω. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Αλλά θα μπορούσε να πει. Εντάξει, δεν έχει νόημα. Δεν έχει νόημα γιατί. Εντάξει, εγώ ήρθα και μόνο για την απαρτία να κάνετε, να ψηφιστεί. Δεν το έχω διαβάσει, δεν μπορώ να βοηθήσω σε κάτι. Δεν έχω κάποιο πρόβλημα να ψηφιστεί. Νομίζω ότι εντάξει, αν υπάρχει πρόβλημα, να ξέρω ότι είναι. Η απαρτία έγινε. Δεν είπα κάτι τέτοιο. Θα ξεκινήσουμε για μόνο λίγο. Θέλετε να ξεκινήσει και να προχωρήσουμε μετά. Αλλά δεν θέλω να είμαι στην ψήφο και να είμαι αντιδιακριτικό. Γιατί εμφωνείς ο προϋπολογισμός έτσι στην προηγούμενη. Δεν μπορώ δηλαδή να ψηφίσω. Στην ψήφιση τεχνικού έχουν και τον αναποδοτικό και τον τελών. Νομίζω ότι ήταν το προηγούμενο συμβούλιο που ήταν ευεξαρτημένα. Ναι, τι απόψει σου είχε. Δεν θα ήθελα. Τώρα είναι ελάχιστα. Είπατε, δεν θα ήθελα. Γιατί έχω στείλει μια επιστολή, τώρα παραβαίνω την επιστολή. Να έρθω για να βοηθήσω στην ουσία το Δήμο να προχωρήσω το προπολογισμό. Παρακαλώ, κύριε Κούλη. Ο μήνα κατάρτιση του προπολογισμού είναι ο Αύγουστο. Υπάρχουν όμω κάποιε χρηματοδοτήσει που βγήκαν μετά. Και για να μπορέσουμε να τι εγγράψουμε στον προπολογισμό, έκανα ένα ερώτημα στο Υπουργείο Εσωτερικών. Το οποίο μου απάντησε ότι μπορεί να γίνει αυτό κατά την ψήφιση του προπολογισμού. Γι' αυτό το θέλουμε τώρα. Τι είναι ο μήνα, δεν είναι κάτι. Είναι ο πίνακας που αφορά βασικά δύο πρόγραμμα του Φιλόδη, δύο προγράμματα του Φιλόδη που χρηματοδοτήσεις και δύο από το ΠΟΕ. Και συγκεκριμένα είναι προμήθεια μηχανημάτων έργου
που είναι προϋπολογισμό 195.000 περίπου. 195.000. Είναι επισκευή και συντήρηση σχολικών κτηρίων και αύριο χώρο 44.000. Από το φιλόδημα αυτό το 2. Και από το ΠΟΥΔΟΕ είναι προστασία από κατάσταση των πλάνων εξοπλίσεις. Για συλλογικό καταφυγείο του Βαζεμπατσί, 73.000. Και προμήθεια εξοπλισμού αντιμετωπίσεις προστασίας δημιουργού 15.384. Λοιπόν, στο σημείο αυτό αποχωρεί ο κύριος Βραζέλης. Υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις. Αμοιβή Συμβούλου Τουριστικού Μάρκετινγκ 12.000, το οποίο θα προτείνει μηδενικό διότι δεν έχει υλοποιήσει το τριετές πρόγραμμα που υπολήθηκε πέρσι και προτιμώ οι δαπάνες αυτές να πέσουν σε δαπάνες υλοποίησης του προγράμματος τουριστικού προγράμματος. Και γι' αυτό το λόγο προτείνω το ποσό αυτό θα κατανοηθεί ως εξής. Στο 00-64-31 στο κωδικό 0-0-64-31-0-0-0-7 εμπλουτισμός της χειροποίησης στο σελίδας του Δήμου επιπλέον 2.000 και στο κωδικό 0-0-64-31-0-0-0-5 έξοδα ενημέρωση και υποβολή δραστηριοτήτων του Δήμου επιπλέον αυτό. Λοιπόν, καλύτερα και εμένα. Είναι και σαν δεν είναι πάλι εδώ να μιλήσω μια υποδίδευση, αλλά θα είμαι και ο Γάμουκας. Θα ήθελα να πω ότι η εξής είναι μια πολύ σημαντική μέρα για την λειτουργία του Δήμου και για αυτά που θέλουμε να κάνουμε όλοι εμείς, αυτά που έχουμε σκεφτεί και προγραμματίσει για το 2019. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια στην οικονομική υπηρεσία, αλλά πιο πολύ αξίζουν πραγματικά στη στρατηγική κουλτούρα, η οποία είναι για πρώτη φορά που ο προϋπολογισμός δουλέψανε τα παιδιά κάτω και με την κυρία Κουλτούρη, προεξάρχοντα, δουλέψανε πολύ με μεγάλο πάθος, θα σας πω. Και ο προϋπολογισμός ετοιμάστηκε εδώ και 15 μέρες, πήγε στο παρατηρητήριο, εγκρίθηκε, γύρισε. Και δυστυχώς για κάποιους λόγους που δεν προσφέρουν στο Συμβούλιο, θα τον είχαμε περάσει ακόμα, αν δεν είχε το Συμβούλιο ακόμα και στις αρχές του Νοέμβρη. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό αυτό που γίνεται σήμερα, να ψηφιστεί ο προϋπολογισμός, να πάει στην αποκεντρωμένη, έτσι ώστε για πρώτη φορά θα έχουμε μια λειτουργία του Δήμου από την πρώτη μέρα του επόμενου χρόνου. Ενώ αν θυμάστε καλά, για κάποιους λόγους και για λόγους καταγγελιών και για διάφορα άλλα, ξεκινούσαμε τον προϋπολογισμό από το Απρίλιο, Μάιο, αν θυμάμαι καλά. Άλλες χρονιές. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό που έρχεται τώρα ο προϋπολογισμός. Όπως βλέπετε, τα έσοδα έχουν, αυτό το είπαμε και στο προηγούμενο συμβούλιο, έχουν βελτιωθεί, όχι όμως όσο το θέλαμε. Έτσι λοιπόν μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα παραπάνω. Όσον αφορά τον τουρισμό που αναφέρει η κυρία Πολίτου, η Λένα, θα έλεγα ότι εγώ θα συμφωνήσω με μερικά από αυτά γιατί δεν το έχω μελετήσει αυτό που λέει και θα έλεγα αυτό να γίνει στην πρώτη αναμόρφωση, να πάει ο προϋπολογισμός τώρα όπως έχει στην αποκεντρωμένη προκειμένου να ψηφιστεί και από εκεί μια και στο παρατηρητήριο πήγε έτσι και όταν έρθουμε το καλό, στην πρώτη αναμόρφωση θα συζητήσουμε πάλι εκ νέου
τις νέες τροποποιήσεις, όπως κάνουμε κάθε φορά, σε ενδεχόμενες αλλαγές κωδικών και νέων κωδικών και ό,τι άλλο προκύψει ανάλογα με τις ανάγκες που θα χρειαστεί η λειτουργία του Δήμου. Και πάλι θέλω να πω συγχαρητήρια που έχουμε και συζητάμε τον προϋπολογισμό στα μέσα του Νοέμβρη για την ψήφιση του. Και εγώ θα να πω ότι μάλλον θα πρέπει να προχωρήσουμε στην έγκριση του προϋπολογισμού χωρίς την πρόταση τη Πολίτη για να μην διακινδυνεύσει η έγκριση του προϋπολογισμού στη συνέχεια. Γιατί την τελευταία ώρα αποτοποποίηση ενδεχομένω να θέσω σε κίνδυνο και τη διαδικασία που προηγήθηκε, αλλά και ενδεχομένω να έχουμε φτάσει σε μια αντιπολίτευση. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα το οποίο μπορεί να έρθει στην πρώτη και στην πρώτη αναγνώριση του συγκεκριμένου προϋπολογισμού. Νομίζω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο έχει το δικαίωμα αυτό. Αλλά δεν έχει προηγηθεί αυτό. Απλά η πρότασή μου ήταν να μπει στην αναμόρφωση. Όλες οι νέες προτάσεις και έχει στο παραδείο να συνεχίσω την αναμόρφωση όλοι μαζί και να προχωρήσω. Δεν είναι μια πρόταση. Δεν έχω κάτι άλλο, αυτή είναι η πρότασή μου. Αυτό δεν είναι μια πρόταση, απλώς έχει μια λογική ότι δεν μπορούμε να πληρώνουμε περισσότερο για την έγκριση. Άρα και να μπορέσει να θέλετε να πάρει πρόταση. Θέλετε να πάρει προβολή. Θέλετε να πάρει πρόταση στο Συμβούλιο του κ. Δημάρχου και δική σα. Όχι, δεν νομίζω. Ή θέλετε να πει μόνο η πρόταση του κ. Δημάρχου. Παρακαλώ, εξηγήστε μου για να. Επιμένετε να πει στη δική σα πρόταση που έχει μόνο το προϋπολογισμό. Έτσι όπω προτάθηκε το 2020. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δεν. Ωραία, ψηφίζουμε λοιπόν δύο προτάσει, δύο προϋπολογισμού. Τι γίνεται, δεν θέλετε. Υπό την προϋπόθεση αυτή. Θέλετε να καταλάβετε την πρόταση του προϋπολογισμού όπω είναι η πρώτη φορά. Ότι υπό την προϋπόθεση ότι οι προτάσει αυτέ θα ληφθούν επαρκτικά στην επόμενη αναμόρφωση. Ναι, θα συνεχθούν στην επόμενη αναμόρφωση. Οι προτάσεις αυτές θα συνηθούν στην επόμενη αναμόρφωση. Στην πρώτη αναμόρφωση του έτους. Ο κύριος Δήμαρχος λοιπόν ενημέρωσε το σώμα, να το γράψω, ενημέρωσε το σώμα ότι οι προτάσεις αυτές, κυρίες πολίτες, θα συμπεριληφθούν. Θα συνηθούν. Θα συνηθούν, ναι, στην πρώτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού. Και μετά από αυτά η κυρία Πολίτη θα πέσει με την πρόταση. Και σίγουρα θα υπάρχουν αλλαγές. Δεν αποφύγετε εμείς στην πορεία, αλλά δεν είμαι δεν είμαι εμείς. Ή να προσφυγήσω την πρόταση σας, να κατεβάσω δύο προτάσεις, δύο προσφυγμούς. Ο Δήμος και το δικό σας. Και θα πω, θα σύγχρονο να πω, θα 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 και να κάνει σαν παρατήρηση αυτό το πράγμα. Μου είναι ανοιχτό να παρατηρήσει. Προπολογισμό ήταν, γιατί δεν είναι μεγάλο μεγάλο. Άρα να αποσυρθεί η πρόταση που θα κάνει. Δεν συμφωνεί με του πολιτικού αυτό. Σε τέτοιε πολιτικέ θα συμφωνήσει. Εκεί τι θα γνωρίσει. Κύριε Πρόεδρε, παρακαλώ, ξεκινήσω. Δεν είναι άλλο μεγάλο. Επισκεπτικό του ειδών. Αυτό μου έγραψε. Δεν συμφωνεί με του πολιτικού τα οποία θα συζητηθούν στην πρώτη αναγνώριση. Αυτό θα ήταν τα πανέλα του ο Παπαγιώργο για να μην του καθαρίσετε, γιατί δεν το είχαν τελειώσει. Ωραία, δεν είσαι το πρώτο που βγάζει το δύο που βγάζει. Ε, τι όχι, δεν καταλαβαίνω, δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό. Συμφωνεί με τον προπολογισμό. Συμφωνεί με τον προπολογισμό. Ό,τι και να ήσουν, και όχι από τους πρώτους που σε κάθε συμβούλιο έβαλαν να μπουν και παραπάνω θέματα,
Μη στενοχωρείς, δεν υπάρχει περίπτωση να δώσει κάτι παραπάνω εσύ από την τσέπη σου ή οτιδήποτε μπορεί να πάρει τα χρήματα αυτά. Τα. Γι' αυτό θα σας παρακαλέσω, μια και είμαστε για τον Συμβούλιο, το Δημοτικό Συμβούλιο για την ψήφιση του προϋπολογισμού, ακύρωσε το αυτό που, την πρόταση που λέγαμε, δεν θα πάμε να το πούμε. Μη στενοχωρείς, δεν υπάρχει πρόταση. Δεν υπάρχει πρόταση. Δεν υπάρχει πρόταση. Ποιος ψηφίζει τον προϋπολογισμό του Δήμου, του Δημόσιου του Δημάρχου. Δεν είναι τον προϋπολογισμό, τον προϋπολογισμό. Τον προϋπολογισμό, κυρία Βοήθεια, εσείς ψηφίζετε. Τον προϋπολογισμό είναι με τις προτάσεις την πρόταση που έκανα, όπως έλεγα. Τροπομπλήνα. Η κυρία Βοήθεια, ψηφίζει την πρόταση, τον τροπομπλήνα προϋπολογισμό. Την κρίκατε κατά την με την αμυντική ψήφο της κυρίας Προϋπολογισμού. Αρνητική δεν γίνεται από δηλαδή, δεν γίνεται ένα ομόφωνο για κάποια μοντήλια για δεν το καταλαβαίνω, δεν μπορώ να σου κάνω κάτι. Εγώ είχε πάνω, δεν είμαι χειρούς. Πάμε πιο, πιο. Δεν είμαι χειρούς. Μπορεί να το κάνει ως εξής. Γιατί αυτό έπιξε, συμφωνεί με τον προϋπολογισμό. Απλά θα ήθελε κάποιος... Να πω κάτι για να καταλάβουμε εδώ. Λοιπόν, άλλο είναι δε συμφωνείς με ένα κωδικό και δεν το ψηφίζεις και άλλο είναι να δημιουργηθεί σε έναν άλλο κωδικό ένα άλλο ποσό το οποίο κάποιοι μπορεί να μην συμφωνήσουν. Δηλαδή δεν είναι απλό ότι δεν συμφωνείς σε ένα μόνο κωδικό. Εσύ λες, δεν συμφωνώ στο κωδικό αυτό και τα λεφτά από εκεί να πάνε κάπου αλλού. Αυτό λοιπόν θέλει μια συζήτηση. Δεν δουλεύουμε σε αυτό. Θέλει απλά μια συζήτηση. Δεν μπορούμε τώρα να το βάλουμε και να συμφωνήσουμε. Άρα και μόνο την κυρία Πολίτη που θα γίνει στην πρώτη αναμόρφωση, εννοείται, γιατί αυτά που ήθελε και το παραπάνω έχουν γίνει. Άρα λοιπόν με την πρώτη αναμόρφωση θα το συζητήσουμε και το βάλουμε. Εντάξει. Πού είναι το αυτό θα γραφτεί στα πρακτικά, ότι στην πρώτη αναμόρφωση θα Θα συζητηθούν. Thank you.